Στην Ελλάδα του σήμερα, η ιδιοκτησία κατοικίας έχει γίνει όνειρο για πολλούς νέους. Αντίθετα με τους γονείς και τους παππούδες μας, που έχτισαν τα σπίτια τους ή τα αγόρασαν με μεγαλύτερη ευκολία, οι σημερινές γενιές βρίσκονται συχνά παγιδευμένες στο ενοίκιο. Γιατί συμβαίνει αυτό? Πώς η κοινωνία και η οικονομία μας έφτασαν ως εδώ? Ας το δούμε. Στις δεκαετίες του 60, 70 και 80, η οικοδόμηση σπιτιών ήταν μια από τις κύριες δραστηριότητες στην Ελλάδα. Τα προγράμματα αντιπαροχής έδωσαν όθηση στην οικοδομή και πολλές οικογένειες απέκτησαν σπίτια χωρίς μεγάλα δάνεια. Η οικονομία τότε ήταν πιο απλή. Οι μισθοί, σε σχέση με το κόστος ζωής, ήταν υψηλότεροι και οι τιμές των ακινήτων ήταν προσιτές. Επιπλέον, οι γονείς συχνά άφηναν περιουσίες στα παιδιά τους, εξασφαλίζοντας την επόμενη γενιά. Όμως, από τη δεκαετία του 90 και μετά, οι τιμές των ακινήτων άρχισαν να ανεβαίνουν κατακόρυφα. Στην Ελλάδα, οι Ολυμπιακοί Αγώνες του 2004 ενίσχυσαν αυτή την άνοδο, καθώς μεγάλα έργα υποδομής αύξησαν τη ζήτηση. Σαν να μην έφτανε αυτό, η παγκόσμια οικονομική κρίση του 2008 έφερε αλλαγές. Οι τράπεζες έγιναν αυστηρότερες με τα δάνεια και τα επιτόκια αυξήθηκαν. Η αγορά κατοικίας έγινε ένα όνειρο που απαιτούσε τεράστια οικονομική προσπάθεια. Σήμερα, η κατάσταση είναι ακόμα πιο δύσκολη. Οι μισθοί στην Ελλάδα παραμένουν από τους χαμηλότερους στην Ευρώπη, ενώ το κόστος ζωής συνεχίζει να αυξάνεται. Ειδικά τα ενοίκια έχουν εκτοξευθεί, ιδιαίτερα στις μεγάλες πόλεις. Μια μέση οικογένεια ή ένας νέος εργαζόμενος αναγκάζεται να δαπανά έως και το 50% του εισοδήματός του για στέγαση. Αυτό κάνει την αποταμίευση για αγορά σπιτιού σχεδόν αδύνατη. Τα τελευταία χρόνια, οι βραχυχρόνιες μισθώσεις έχουν φέρει ριζικές αλλαγές στην αγορά κατοικίας. Πλατφόρμες όπως το Airbnb και η Booking έχουν επιτρέψει στους ιδιοκτήτες να νοικιάζουν τα σπίτια τους σε τουρίστες για σύντομες περιόδους. Αυτή η τάση έγινε ιδιαίτερα δημοφιλής σε τουριστικές περιοχές όπως τα νησιά, αλλά και στις μεγάλες πόλεις, όπως η Αθήνα και η Θεσσαλονίκη. Όμως, η ζήτηση για βραχυχρόνια μισθωμένα διαμερίσματα έχει οδηγήσει σε σοβαρές επιπτώσεις. Μείωση της διαθεσιμότητας μακροχρόνιων ενοικίων. Πολλοί ιδιοκτήτες προτιμούν τη βραχυχρόνια μίσθωση λόγω των υψηλότερων αποδόσεων. Αυτό αφήνει λιγότερες επιλογές για τους μόνιμους κατοίκους που αναζητούν σπίτι. Αύξηση των ενοικίων. Με τη μείωση της προσφοράς και την υψηλή ζήτηση, οι τιμές έχουν εκτοξευθεί. Επιπλέον, η Ελλάδα έχει προσελκύσει και πολλούς ξένους επενδυτές, ειδικά μετά την εισαγωγή του προγράμματος Golden Visa. Αυτό το πρόγραμμα δίνει άδειες παραμονής σε όσους αγοράζουν ακίνητα μεγάλης αξίας και πολλοί επενδυτές εκμεταλλεύονται την ευκαιρία για υψηλές αποδόσεις μέσω βραχυχρόνιων μισθώσεων. Αυτό έχει διπλό αντίκτυπο. Πρώτον, οι τιμές αγοράς ανεβαίνουν. Οι ξένοι επενδυτές μπορούν να πληρώσουν περισσότερα, κάτι που αυξάνει τη συνολική αξία των ακινήτων. Δεύτερον, αλλαγή χαρακτήρα γειτονιών. Ολόκληρες περιοχές, όπως το Κουκάκι και η Πλάκα στην Αθήνα, έχουν μετατραπεί σε τουριστικούς προορισμούς, μειώνοντας την αίσθηση της κοινότητας για τους μόνιμους κατοίκους. Η αδυναμία απόκτησης ιδιόκτητης κατοικίας δεν είναι μόνο οικονομικό ζήτημα, επηρεάζει και την ψυχολογία μας. Πολλοί νέοι αισθάνονται ανασφάλεια, αβεβαιότητα και πίεση. Η ιδιοκτησία σπιτιού ήταν παραδοσιακά ένας στόχος που συνδέεται με τη σταθερότητα και την ανεξαρτησία. Πλέον, όμως, οι συνθήκες μας αναγκάζουν να επαναπροσδιορίσουμε τι σημαίνει σταθερότητα και επιτυχία στη ζωή μας. Το ζήτημα της στέγασης είναι μια πρόκληση που πρέπει να αντιμετωπιστεί τόσο σε προσωπικό όσο και σε κοινωνικό επίπεδο. Αν θέλουμε να δούμε αλλαγές, χρειάζεται να συζητήσουμε και να απαιτήσουμε πολιτικές που θα διευκολύνουν την πρόσβαση στη στέγαση. Ποια είναι η δική σας εμπειρία? Πώς βλέπετε τη σημερινή κατάσταση? Απαντήστε μας στα σχόλια. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, κάντε like, subscribe και μείνετε συντονισμένοι για περισσότερες αναλύσεις.